4. Και σήμερα να παίξουμε λίγο Rocket League. Είναι ένα παιχνίδι που το ανακάλυψα πρόσφατα. Είχα δει και από άλλους YouTuber Έλληνες και ναι, και εμπνεύστηκα γενικά να παίξω αυτό το παιχνίδι γιατί μου άρεσε αρκετά και πάμε να παίξουμε ένα match. Μου άρεσε αρκετά αυτό το παιχνίδι, όσο δεν ξέρετε είναι ποδόσφαιρο με αυτοκίνητα και το παιχνίδι το έχω βρει crack. Δεν μπορώ να βγάλω, και θα βάλω link για το website του παιχνιδιού και έχει πολύ θόρυβο. Έχει πολύ θόρυβο. Χαμηλός. Γκολ. Και είναι πάλι έχει πολύ θόρυβο ρε φίλε, δες. Και είναι πανεύκολο να βάλεις γκολ σε αυτό το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ εύκολο να βάλεις γκολ. Τι είναι τόσο δυνατά. Ωραία φίλε, έλεος. Α, καλά, ακόμα ακούγεται. Φάση. Πάλι γκολ θα μπει, πάμε στοίχημα, πάλι γκολ θα μπει. Γκολ. Συνέχεια πια γκολ μπαίνει, έλεος. Αν μπει φίλε πάλι γκολ. Γκολ! Δες εδώ! Πάλι θα χαμηλώσω φίλε τον ήχο. Δες εδώ. Δες εδώ. Τι. Τι φίλε. Και έτσι γενικά. Είναι ωραίο παιχνίδι, μου αρέσει. Φίλε από τότε που άρχισε το gameplay συνέχεια βάζω γκολ. Ρε αν μπήκε αυτό πραγματικά. Έλεος ρε φίλε. Έλεος. Φίλε συνέχεια γκολ βάζω, δεν ξέρω τι γίνεται. Γκολ, άβει πάλι. Μπήκε. Όχι δεν μπήκε, δοκάρι. Δοκάρι θα πήγε σίγουρα. Είμαι αρκετά καλός σε αυτό το παιχνίδι εγώ. Είμαι καλός, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ. Πού είναι μπάλα? Α, εκεί είναι μπάλα. Όχι! Πλακία έκανα πάλι. Όχι! Δεν το πέτυχα. Όχι, δεν την έδιωξα. Πλακία έκανα. Αντί να τη διώξω, τους έδωσα και σέντρα. Φύγε ρε. Αντί για. Την έδιωξα. Ωραία. Όχι. Ωραία. Το πήρα. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι. Με τραχένα ακόμα. Πάμε να τα καταστρέψουμε. Ακόμα και συμπέρθουμε ρε φίλε με τρακένου, Δες εδώ. Καταστρέψαμε αμάξι. Καλά. Τώρα αυτό ήθελα να κάνω. Τώρα είναι κατάλληλη στιγμή. Όχι, είμαι στη μέση. Όχι ρε φίλε. Όχι τώρα καθώς θα πάρει. Όχι τούμπα. Πήγε. Τον κάναμε σκόρα αυτόν. Φίλε τι έκανα. Είχε βγει αρκετά ωραίο αυτό το παιχνίδι. Και δεν μπορούσα να κάνω παιχνίδι Minecraft γιατί συνέχεια είχε πρόβλημα το ίντερνετ. Πραγματικά. Συνέχεια ψιλοκολλούσε και δεν νομίζω να σας άρεσε. Αν ψιλοκολλούσε. Και ναι. Δεν το βλέπω να σ' άρεσε αν ψιλοκολλούσε. Όχι! Τι κάνω? Καλά, πάω πάνω στην οροφή ρε φίλε. Οροφή. Πάνω στην οροφή. Δεν έχει άλλο.
Μου φίλε βάλει 4 γκολ. Αντί, νομίζω δεν χτύπησε την μπάλα. Άλλος τη χτύπησε νομίζω. Ναι, άλλος. Φύγε ρε, δεν στον ρε, μέσα στη μέση. Δεν βάλα. Που πίσω μου. Πού είναι? Δεν βάλα. Φύγε σειρά, φύγε, δεν σε θέλω, είσαι άσχημος. Όχι ρε, την κάνα πάλι τη βλακεία τους. Όχι ρε φίλε. Τώρα κι εγώ έκανα τώρα βλακεία. Τώρα κι εγώ βλακεία έκανα. Θα βάλουμε καλύτερα τον Μπόλκα, ωραία. Όχι! Αυτή την πέτυχα ρε. Μ' αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ το... Όχι! Πάλι καλά που δεν τη χτύπησε την μπάλα. Θα ήταν η μεγαλύτερη βλακεία που θα μπορούσες να κάνεις. Θα έβαζα αυτό γκολ έτσι. Και ναι, μια τώρα που είναι Χριστούγεννα, δεν ξέρω αν το ξανάπα στο βίντεο. Θα έχουμε και πιο πολύ χρόνο, θα κάνω και πιο πολύ edit λογικά τα βίντεο. Αφού δεν θα έχω τίποτα να κάνω τα Χριστούγεννα. Διακοπές. Δεν θα έχω κάτι να κάνω τα Χριστούγεννα. Λογικά θα κάνω και πιο πολύ edit, θα ανεβαίνουν και πιο πολλά βίντεο. Λογικό, ανεβαίνουν πιο πολλά βίντεο. Και αν βάλεις εσύ γκολ θα ρε. Βασικά δεν είναι αριτζάρα, αφού έχουμε βάλει 4 γκολ. Βασικά εγώ τα βάλα. Να 4 γκολ. Όχι, τι έκανα πάλι. Άντε γεια. Ωραία φίλε. Μ' αρέσει όταν είναι έτσι να κάνω αυτό. Και να μένω στον αέρα. Καινούρια. Πάμε άλλο ένα game. Άλλο ένα game. Μόνος μου. Είναι μόνος μου. Όχι, έχει κι άλλους. Λέω και εγώ, γιατί μου φάνηκε παράξενη αυτή η πίστα. Ωραία πίστα, παράξενη όμως. Όχι! Γκολ! Όχι ρε φίλε! Έβαλε γκολ. Στο πρώτο νικήσαμε. Τον καταστρέψω αυτόν. Όχι ρε φίλε! Είχα τόση όρεξη να τον καταστρέψω. Τώρα που είναι μπάλα. Εδώ είναι μπάλα. Να μπορούσε τώρα να ερχόταν εδώ. Όχι. Θα μπει γκολ, δεν θα μπει γκολ! Όχι, τι έκανα! Τι έκανα ρε φίλε! Αυτό γκολ δεν πάω καλά. Δεν πάω. Θες τώρα πάλι τι έκανα, βλακή έκανα. Όχι, καλό γκολ. Εντάξει. Πάλι καλά. Έβαλα και λίγο και ένα γκολ να σώσουμε την ομάδα. Όχι αυτό το φιλετό σημείο. Όχι αυτό εδώ πέρα το σημείο, τα πλάγια και πρέπει να βάζαμε γκολ. Όχι γκολ, εντάξει γκολ είναι. Γκολ. Για άλλη μια φορά ρε φίλε, πάλι γκολ έβαλα. Εντάξει, όλα νικάμε. Δεν είμαι καλό σε αυτό το σημείο το πλάγιο, αλλά έχω βάλει γκολ. Εντάξει, τώρα το φέλαρα. Εντάξει, λογικό να το φελάρω γιατί είναι και δύσκολο. Δεν είναι πολύ εύκολο. Έχω ξεκλειδώσει όλα τα μάτια. Αλλά ήταν εύκολο να ξεκλειδώσω. Δηλαδή παίζω ένα μήνα και έχω ξεκλειδώσει όλα τα μάτια και δεν ξέρω κι εγώ και τι άλλο. Έχω κάνει πολλά. Όχι ότι παίζω και ιδιαίτερα πολύ. Πιο πολύ Minecraft for the win. Και τώρα εγώ φίλε έχω μόνος με την μπάλα. Οι άλλοι δεν ξέρω τώρα που είναι. Κοιμούνται όρθιοι, δεν ξέρω. Εντάξει. Ήρθε ένας. Ωραία φίλε, φύγε. Ευχαριστώ. Όχι, γιατί το έκανες αυτό. Μέσα στο νερό! Συμπαίχτης ρε φίλε. Κάτι το συμπαίχτης βαράει, τώρα σε βαρέσω έτσι κι εγώ. Πάρτι. Τώρα σε βαρέσω τώρα κι εγώ. Μα πάρτι.
έσπρωσα χωρίς να σε βαράνε. Αχ, δεν το πέτυχα. Αν γίνει αυτό που νομίζω θα είναι μια γκολάδα που θα βάλω. Μακάρι, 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 έρχεται. Όχι! Όχι ρε! Όχι! Γιατί να μην το άφηνες? Θα ήμουν βούλφαν. Φίλε, γιατί να μην το άφηνες? Θα έκανα αυτό εδώ και θα έβαζα γκολ. Είναι ανάγκη και θέλω να το καταστρέψω αυτό ρε φίλε. Με νευριάζει το αμάξι σαν τυχιά. Κι άλλον! Αμιτζή! Όχι! Τι φάση! Ωραία, διώξα πάλι για άλλη μια φορά την μπάλα. Πάμε λεπτάκι, εντάξει. Ναι, ο Wolfman, φίλε, μου πεις. Ρε, όχι, πήγα, φίλε, πάλι αυτό το γκολ πάλι θα έβαζα. Πάλι αυτό το γκολ πάλι θα έβαζα. Τι φάση, φύγετε. Φίλε, δεν παίζει, πάλι αυτό το γκολ πάλι θα έβαζα. Πραγματικά. Θέλω να έρθει την μπάλα. Δες τον ρε φίλε! Έλα και εσύ να χτυπήσεις, ναι, σίγουρα. Να πάρει. Είναι ψηλά τώρα μπάλα. Εντάξει, εγώ. Όχι να το έστριβα ρε φίλε. Αχ, δεν μπορούσα να τη σώσω. Όχι! Όχι ρε φίλε, εκεί θα ήταν ωραίο γκολ. Φίλε. Τώρα κάνω βλακίες. Γιατί τόσο ή άλλως το μάτι έχει τελειώσει. Ναι, σπρώξε. Έλα, όχι! Όχι ρε φίλε, να έβαλα λίγο πιο μπροστά. Να ήτανε γκολ. Λίγο πιο μπροστά να ήτανε. Άντε πάλι το φέλα, όχι εντάξει δεν το φέλα. Φαντάσου ρε, φαντάσου να μπει γκολ, φαντάσαι. Τέλος. Και ναι, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας αρέσει το βίντεο. Κάντε ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που ανεβάζω. Και αυτό. Νίκο, εδώ και bye bye.